Έχουμε λοιπόν εδώ μια ψισταριά γκριλιέρα, οπότε μπορούμε να βάζουμε εδώ να ψήνουμε σε αυτή την πλάκα πάνω. Σε αυτό το σημείο εδώ να βάζουμε και να μαγειρεύουμε στον ατμό. Έχουμε 2 σε 1. Φανταστείτε πόσο καλοφτιαγμένο είναι αυτό το πράγμα που έχει μέχρι και εδώ τη θήκη, έτσι ώστε όταν θα ψήνουμε οποιοδήποτε ζουμιά να μην πέφτουν κάτω, να τα μαζεύει εδώ. Σε αυτό εδώ το σημείο που λέει control μπορούμε τη θερμοκρασία να την ανοίγουμε όσο εμείς θέλουμε. Ό,τι φτιάχνεις στην κατσαρόλα το φτιάχνεις και εδώ. Κρέας ψητό ή μαγειρευτό. Μπριζόλες, φιλέτο, μπιφτέκια, ειδικότητά μου, ψάρια ή λουκάνικα, γαρίδες, καραβίδες όσοι δεν έχετε αλλεργία για τη γυναίκα μου και η πεθερά μου θα τις δώσω και λαχανικά, πίτσα και κρέπες. Και κοτόπουλο και οτιδήποτε άλλο μπορούμε να σκεφτούμε, μπορούμε να το βάλουμε σε αυτό το μαγικό μηχάνημα. Για μας λοιπόν τους ψίστες, καμία σχέση. Νομίζω ότι είναι το κατάλληλο να μην μπλέχουμε με κάρβουνα, να μην μπλέχουμε με τέτοια, να μην λερωνόμαστε και όταν δεν έχουμε πάρα πολύ χώρο και χρόνο. Αυτό θα το βρούμε στο Clever Market, θα το βρούμε στο φυσικό μας κατάστημα Πειραιώς 1 εντός το ΑΣ και στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα clevermarket.gr.